περισσότερο από 20 χρόνια υλοποιούμε ό,τι οραματιζόσαστε και σας δίνουμε εγγύηση εφόρου ζωής. Μηχανουργείο Κώστας Νούκαρης. Κάθετη μονάδα παραγωγής κατασκευής καλουπιών και μεταλλικών εξαρτημάτων για τηλεπικοινωνιακά συστήματα, ηλεκτρικές συσκευές, θηροτηλέφωνα, μεντεσέδες, έπιπλα γραφείου και άλλα. Μηχανουργείο Κώστας Νούκαρης. Βιομηχανική περιοχή Σύνδου, τηλέφωνο 2310 796 124 και στο ίντερνετ www.nukaris.gr. Για περισσότερο από 20 χρόνια υλοποιούμε ό,τι οραματιζόσαστε και σας δίνουμε εγγύηση εφόρου ζωής. Μηχανουργείο Κώστας Νούκαρης. Κάθετη μονάδα παραγωγής κατασκευής καλουπιών και μεταλλικών εξαρτημάτων για τηλεπικοινωνιακά συστήματα, ηλεκτρικές συσκευές, θηροτηλέφωνα, μεντεσέδες, έπιπλα γραφείου και άλλα. Μηχανουργείο Κώστας Νούκαρης. Βιομηχανική περιοχή Σύνδου, τηλέφωνο 2310 796 124 και στο ίντερνετ www.nukaris.gr.